τις οποίες θα τις πούμε στη συνέχεια. Αυτή είναι η 11 που έχει επιλέξει εν ώψη της συνέχειας. Αυτή είναι η 11 που έχει επιλέξει ο Λίσανδρος Γεωργαμλής. Της δεξιά ο Σταμπορζίεφ αριστερά και ο Ροκάστλ πίσω στο φιλικό της ΑΕΚ με τη Χετάφε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Αθήνας. Ενώ είχε παίξει τον Ολυμπιακό στο εξαναβολής μάτς με την Δόξα Δράμας. Συνέχεια του μάτς. Ένα λάθος από τον Παπάζογλου. Προσπάθησε να κοντρολάρει δίχως επιτυχία ο Πιάνος. Ροκάστλ και ο Αλεξάνδρε Ντακόλ, ποιος παίζει στην κορυφή. Ντακόλ ο οποίος επιστρέφει σε 15 συμμετοχές, κατάφερε να σημειώσει ένα γκολ. Δόθηκε δανεικός στην Κέρκυρα, πήγε στον Πανιώνιο, στην Καλιθέα, από την οποία αποχώρησε τώρα για να φορέσει τη φανέλα του σε 15 συμμετοχές, κατάφερε να σημειώσει ένα γκολ. Δόθηκε δανεικός στην Κέρκυρα, πήγε στον Πανιώνιο, στην Καλιθέα, από την οποία αποχώρησε τώρα για να φορέσει τη φανέλα του. Κάνει με το σκοράρισμα εκεί που πονάει η ομάδα της Φυλής περισσότερο από οτιδήποτε άλλο, έχοντας πετύχει μόλις 2 μέχρι τώρα, χωρίς όμως να έχει δημιουργήσει ευκαιρία μπροστά από την εστία του Τρασίβουλου. Μοδέστο και τον Γέστε. Μοδέστο, ο Αμπτούν με τη μία για τον Φουστέρ. Φάουλ από τον Ροκάστλ. Αυτός είναι ο Γκρέκ Ροκάστλ, ο μέσος από την Γρενάδα. Ροκάστλ. Ο Γέστε για τον Μοδέστο. Αμπτούν. Έχασε από τον Ροκάστλ δίχως φάουλ. Παγώνης θέλει να βγει μπροστά. Πάσα για τον Ντακόλ. Κίνηση ο Πάντελης στο πρώτο δοκάρι. Απομάκρυνε στην δεκάδα του Ολυμπιακού. Ροκάστλ. Ότι θα αλλάξουν τα δεδομένα. Άλλωστε είναι μια ομάδα που χρειάστηκε να περιμένει 5 αγωνιστικές για να πάρει τον πρώτο της 18 γκολ παθητικό. Ροκάστλ. Ρώνει ο Δημήτρης Πιλιόπουλος. Ο Σύρος για τον Ροκάστλ, αυτός για τον Παγώνη, ξανά Ροκάστλ. Ωραία η πάσα αριστερά. Ο Σύρος για τον Ροκάστλ, αυτός για τον Παγώνη, ξανά Ροκάστλ. Ωραία η πάσα αριστερά. Ξεκινήσει με αλλαγή το δεύτερο ημίχρονο. Ο Λάμπρος ο Βαγγελής, ένας από τους πιο έμπειρους παίκτες της ομάδας, θα περάσει θέση του Σταμπορζίεφ, ο οποίος, όπως λέγαμε στο πρώτο μέρος, δεν απέδωσε καθόλου τίποτα. Κότερα στην Δόξα Δράμας, τώρα επανήλθε να δούμε αν θα αγωνιστεί κιόλας. Από τον Ροκάστλ πίσω στην ανάπτυξη του Ολυμπιακού σε αυτή τη φάση. Έχασε την μπάλα. Ο Ροκάστλ. Ωραία. Μπαγάσα πέρασε για τον Φουστέρ. Το 1-2. Προσπάθησαν να παίξουν. Ήταν πιο δυνατή πάσα του Φουστέρ από ό,τι έπρεπε. Ο Μόνχε σε πολύ μικρό χώρο δεν μπόρεσε να περάσει. Ο Ροκάστλ κρατάει. Θα αποφύγει 2 παίχτες του Ολυμπιακού. Τον Φουστέρ και τον Μόνχε. Αλλά ο Ροκάστλ κρατάει, θα αποφύγει 2 παίχτες του Ολυμπιακού. Στη συνέχεια Βαγγελής για τον Ροκάστλ. Θα αποφύγει τον η σέντρα έξω. Ζουμπουλάκης θα βγάλει για τον Ροκάστλ. Αυτός έχασε από τον Χαδίτο. Σωματοδομή του τον... Ο Μόνχε κινείται παράλληλα με τη γραμμή της περιοχής, κράτησε παραπάνω την μπάλα από όσο χρειαζόταν. Εδώ κάνει κίνηση ο Πιτσορικάς στην προς άλλη κατεύθυνση. Τώρα θα γίνει αλλαγή. Βαλεντίνος Βλάχος, 20χρονος. Ένας ακόμα μαζί με τον Σταμπορζίεφ.